Νατάσα! Άγια, πού το μωρό. Νατάσα! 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 Πού είσαι? Έλα, στον μπαμπά. Νατάσα! Πού είπες? Έχεις το μωρό. Κάνεις κλέφτες χρόνου μωρά. Όχι κύριε, δεν είναι αλήθεια, δεν είμαστε κλέφτες. Καλέ, γιατί τόση κακία οι άνθρωποι, γιατί τόσο μίσος, τι τους κάναμε εμείς τσικάνοι και μας περιφρονούν έτσι? Γιατί να κρατάμε στο σταυρό μας στους ώμους όπου και να πάμε, σαν να είμαστε κακούργοι και μας λένε κλέφτες, δεν είναι αλήθεια. Γιατί Θεέ μου? Τι έχεις και κλαις? Τίποτα πατέρα. Μα εσύ κλαις, παιδί μου. Γιατί η μητέρα μας μισούν οι άνθρωποι? Γιατί, Θεέ μου, τόση κακία ο άνθρωπος? Εσένα σε σταύρωσα μια φορά. Εμάς τους τσιγκάνους μας σταυρώνουν κάθε μέρα. Κύριε Στέφανε, κύριε Στέφανε, κύριε Στέφανε, είναι ώρα να πάρετε το φάρμακο σας. Εντάξει Μαρία. Σε λίγο θα έρθει και ο γιατρός να σε κοιτάξει. Μαρία, θα έρθει ο γιατρός να κοιτάξει τον πατέρα μου? Μάλιστα κύριε Πέτρο. Είσαι εντάξει πατέρα σήμερα? Τι... Μαρία, φέρε ένα ποτήρι καθαρό να πάρει ο κύριος στο ιατρικό του. Αμέσως κύριε. Πώς είσαι πατέρα σήμερα? Δεν ξέρω παιδί μου. Τη μια μέρα είμαι καλά, την άλλη μέρα είμαι άρρωστος. Ήρθε και ο γιατρός. Ναι Μαρία, πες του να έρθει μέσα. Μάλιστα. Γιατρέ μου. Πώς είσαι σήμερα, κύριε Στέφανε? Πώς να είμαι γιατρέ μου. Νομίζω ότι έλειψε το λάδι από την καντήλα μου. Και να λύσουν το λάδι από την καντήλα σου, θα την ξαναγεμώσουμε. Νομίζω θα σου γράψω μια συνταγή για διαφορετικά χάπια. Καταβολά σας. Γεια, και θα σε ξαναδώ αύριο. Εντάξει γιατρέ μου. Γεια. Γεια σου γιατρέ μου. Πατέρα, ήθελα να σου μιλήσω για κάτι πολύ σοβαρό. Τι είναι Πέτρο, παιδί μου, τι συμβαίνει? Πατέρα,
Άκουσες τι είπε ο γιατρός? Η καρδία σου αδυνάτησε πάρα πολύ και μη γίνει το πάθεις κάτι φυσικά που δεν θα το θέλαμε, όμως αν δεν έχεις καμιά διαθήκη. Διαθήκη θα κάνω, Πέτρο, όταν έρθει η στιγμή αυτή θα την κάνω. Πότε, πατέρα? Όταν πεθάνεις και σου τα πάρει όλα ο άλλος σου ο γιος? Μην αναφέρεις το όνομά του στο σπίτι αυτό. Δεν υπάρχει πια εδώ μέσα. Δεν θα πάψω ποτέ μου να σου συναφέρω το όνομα αυτό, για να μην ξεχνάς το κακό που μας έκανε και ρεζίλεψε το όνομά μας και την οικογένειά μας. Πάψε πια! Πάψε επιτέλους! Θα πάψω μόνο όταν φύγει από τη μέση αυτός. Αυτός έφυγε από τη στιγμή που παντρεύτηκε τη γύφτισσα. Έφυγε πια από εδώ μέσα. Εάν είναι αλήθεια αυτά που λες, τότε γράψε τα όλα στο όνομά μου και αποκλήρωσε τον από την οικογένειά μας. Αυτό θα το αποφασίσω εγώ. Και μην ξαναμιλήσεις για αυτό το θέμα άλλη φορά μέσα σε αυτό το σπίτι. Εντάξει? Μιχάλη, έχεις να δώσει πριόνι κόψει ξύλα? Άκουσε προσεκτικά τι θα σου πω. Το όνομά μου είναι Γυφτό Μιχάλης. Και όταν με φωνάξεις με αυτό, τότε θα σου δώσω ό,τι θέλεις. Εσένα Γύφτος Μιχάλης, μόνο του έγινε? Τώρα είμαι. Διότι κάτι που κάνει ο άνθρωπος δεν γεννιέται. Γίνεται. Το κάνει μετά. Και όταν δεν το θέλει ο ίδιος, τότε του το φορτώνει η κοινωνία. Με τον Βαρτόν κουμπάρος, εσένα Γύφτος μόνο του έγινε? Όχι. Δεν έγινα μόνος μου. Η οικογένεια μου με έσπρωξε και έγινα αυτός που είμαι σήμερα. Μετάρος ρωτάει πολλά. Εσένα δικός σου άνθρωποι έκαμα τσιγκάνο? Ναι. Αγάπησα μια γύφτισσα. Αυτή ήθελε να έρθει στο δικό μου τον κόσμο. Στο δικό μου τον κύκλο. Αυτή όμως δεν την ήθελα. Την έβγαλαν έξω. Μου είπαν πως αν παντρευτώ τη τσιγκάνα να μην με ξαναδούν στα μάτια τους. Έτσι ήρθα εγώ στον κόσμο της γυναίκας μου. Κοντά σε εσάς που με αγαπήσατε, μου δώσατε στοργή και μια ζεστή καρδιά. Όχι Μιχάλη, κάνεις λάθος. Ο άνθρωπος δεν γίνεται, γεννιέται. Και εσύ δεν γεννήθηκε τσιγκάνος. Και πάψε να προσπαθείς να κάνεις κάτι που δεν μπορείς. Παράτα τα όλα και έλα να φύγουμε. Να πάμε σε έναν κόσμο που δεν μας ξέρει. Σε έναν κόσμο που δεν τον ξέρουμε. Και εκεί να χτίσουμε το δικό μας βασίλειο. Όχι Μαρά, δεν γίνεται. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τη μοίρα μας. Εδώ θα μείνουμε. Εδώ θα αγωνιστούμε, στην ταβέρνα μας. Μα η ταβέρνα δεν είναι η δική μας. Είναι του πατέρα μου. Και πάψε να προσπαθείς να κάνεις κάτι που δεν μπορείς. Έλα αν μ' αγαπάς. Γιατί αν πάθεις κακό και εγώ δεν θέλω να πάθεις τίποτα. Μη φοβάσαι. Δεν θα πάθω τίποτα. Θα αγωνιστώ σκληρά και θα τα ξαναφτιάξω όλα. Θα γίνω όπως ήμουνα πρώτα. Εγώ φταίω για όλα. Σου κατάστρεψα τη ζωή. Πάψε. Πάψε να μιλάς έτσι. Ό,τι έγινε, έγινε. Μαζί το αποφασίσαμε. Και μαζί θα ακολουθήσουμε τον δρόμο του Γολγοθά, όσο σκληρός κι ας είναι.
Με την μπάλα μας. Όχι παιδί μου, δεν είναι, είναι τίποτα. Τι έχετε κύριε, είστε άρρωστος? Ναι κοριτσάκι μου, έχω ένα μεγάλο πόνο στην καρδιά που θα με φάει. Πονάτε την καρδιά σας? Ναι παιδί μου, από μια μεγάλη στεναχώρια. Ο παπάς μου είναι πάντα αδιάθετος και του λέει η μητέρα μου ότι θα πάθει η καρδιά του άμα συνεχίζει να μαραζώνει έτσι. Και ποιος είναι ο παπάς σου? Ο μου δεν είναι τσιγκάνος. Δεν είναι τσιγκάνος? Καλά, πώς τον λένε? Μιχάλη θέλω να το λένε, μα το όνομά του είναι Μιχάλη. Γυφτομιχάλη? Ξέρετε? Όχι, όχι. Ποιος είναι ο πατέρας του? Ποια είναι η οικογένειά του? Ξέρεις πώς λένε τον πατέρα του? Έχει αδέλφια? Ξέρω, ο πατέρας μου παντρεύτηκε και τη μητέρα μου και επειδή είναι τσιγκάνα, τους έβγαλε έξω. Μα ο πατέρας μου τον αγαπάει πολύ. Ξέρεις πώς λένε τον πατέρα του? Έχει αδέλφια? Διδυμορφό που το λένε Πέτρο και εμένα με λένε Στεφανή, από το παππού μου το όνομα. Στεφανή? Ναι, πρέπει να πηγαίνω και περαστικά. Ο Μιχάλης. Εγώ τον έβγαλα έξω με το πιο χειρότερο τρόπο και αυτός έδωσε το όνομά μου στο παιδί του. Μάρα, εσύ εδώ? Να σου Μαρία μου, τι κάνεις? Καλά, καλά στη μέσα. Ο κύριος είναι μέσα? Όχι, Μάρα, πήγε μέχρι στο πάρκο να περπατήσει. Μα τι σου συμβαίνει? Κάτι πολύ σοβαρό θα είναι για να χτυπήσεις αυτή την πόρτα. Μα δεν πειράζει, θα περάσω μια άλλη φορά. Δεν θα ξαναχρειαστεί. Διότι αν ξανατολμήσεις να χτυπήσεις αυτή την πόρτα, θα φας τα υπόλοιπα σου χρόνια στη φυλακή. Πέτρο, πρόκειται για τον Μιχάλη, τον αδερφό σου. Δεν έχω εγώ αδερφό. Ο αδερφός μου πέθανε εκείνη τη νύχτα που φύγε μαζί σου από το σπίτι. Πέτρο, μην ξεχνάς πως ο Μιχάλης είναι αδερφός σου. Δεν είναι μόνο αδερφός σου, είναι και το άλλο μισό από το κορμί σου. Και αν πάθει τίποτα αυτός... Τα χρόνια που θα μείνουν τότε θα μείνουν σε μένα. Και περιουσία του πατέρα σου φυσικά. Βεβαίως. Βεβαίως. Έξω παλιό τσιγκάνα. Έξω από εδώ.
Αστυνομία εκεί. Εδώ η οικία του Στέφανου Παπαδόπουλου. Θα ήθελα να καταγγείλω ότι μπήκε σπίτι μας μία τσιγκάνα με το όνομα Μάρα και μας έκλεψε. Τι συμβαίνει, Πέτρο? Ποιος μας έκλεψε? Δεν είναι τίποτα, πατέρα. Κύριε Στέφανε, πέρασαν από εδώ η Μάρα. Η Μάρα εδώ στο σπίτι μου. Αυτό έλεγα και εγώ. Για να έρθει η Μάρα μετά από τόσα χρόνια, κάτι θα συμβαίνει στον κύριο Μιχάλη. Καλά, πώς τόλμησε? Σου είπε τίποτα για το Μιχάλη? Όχι, δεν μου είπε τίποτα. Διότι ήρθε ο κύριος Πέτρος Ναι. και μετά από μια μικρή συζήτηση την έβγαλαν έξω. Μετά τηλεφώνησε στην αστυνομία ότι η Μάρα πήγαινε στο σπίτι και έκλεψαν μας. Είναι όλα ψέματα. Το ξέρω, Μαρία. Μπορεί να πηγαίνεις. Συγκρί. Μπορείς. Με συγχωρείτε, αστυνομία. Ήθελα πάρα πολύ να μιλήσω με τον κύριο Νοματάρχα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Νοματάρχα, τα σέβη μου. Προλίγου πήρα τηλέφωνο ο κύριος Παπαδόπουλος, ο κύριος Στέφανος Παπαδόπουλος. Μάλιστα. Πήρα πριν λίγο τηλέφωνο ότι μπήκε κλέφτης και έκλεψε την οικογένειά μου, το σπίτι μου εννοώ. Ήταν μια μικρή παραξήγηση και σας παρακαλώ κάντε κάτι και να μην μας επιβάλλετε κάτι το άσχημο μέσα στο σπίτι και να μας συγχωρείτε για το μεγάλο αυτό λάθος. Ευχαριστώ, κύριε, ευχαριστώ. Πατέρα, αυτό που έκανες είναι το μεγαλύτερο λάθος της ζωής σου. Αίγυπτος Μιχάλης. Πήρε κανένα πεντζουδάκι. Έλα, Στέφανη. Έλα εδώ, παιδί μου. Έλα. Δώσε αυτό στον πελάτη. Έλα, θες να σου βάλω ακόμα λίγο καρπούζι? Εντάξει, λιγάκι. Πατέρα, θέλω να σου ρωτήσω κάτι. Γιατί τους τσικάνους δεν μας θέλουν? Άκουσε να δεις, κορίτσι μου. Από χρόνια τώρα, από πάρα πολύ καιρό, δεν μας θέλουνε. Γιατί οι τσιγκάνοι είναι ένας λαός που κυκλοφορούν, διασκεδάζουν, τους αρέσει η μουσική, τους αρέσει ο χορός, ζουν μια ελεύθερη ζωή, μια χαρούμενη ζωή. Που όταν ο άλλος ο κόσμος βλέπεις η στοιχεία της ζωής τους καταπιέζει και δεν έχουν την ίδια την ελευθερία με εμάς. Κατάλαβες? Καταλάβω. Και επειδή φυσικά μας βλέπουν έτσι, νομίζουν οι τσιγκάνοι ότι είναι παλιόκοσμος. Αλλά δεν γνωρίζουν ότι το τσιγκάνων η καρδιά είναι μάλαμα. Τώρα με κατάλαβες? Κατάλαβα. Άντε τώρα, πήγαινε να μου φέρεις μία κόλλα να γράψουμε μία λίστα για τα πράγματα που θα πάνε να μου φέρεις. Εντάξει.
Εσύ εδώ. Τι συμβαίνει? Μήπως έπαθε τίποτε ο πατέρας μας? Μη με πλησιάζεις. Και τη λέξη πατέρα μην τη βάζεις στο στόμα σου γιατί δεν σου ταιριάζει. Όσο για τον πατέρα μας, το σκότωσες εσύ εδώ και χρόνια τώρα. Κάτσε να σε κεράσω κάτι, να ξαποστάσεις και πες μου γιατί ήρθες. Ήρθα να σε προειδοποιήσω να μην ξαναστείλεις τη γύφτισα τη γυναίκα σου να ξαναρθεί σπίτι μου, διότι δεν θα ξαναβγεί ζωντανή από εκεί μέσα. Η Μάρα ήρθε στο σπίτι του πατέρα σου και τι ήθελε? Όμως είναι φυσικά, όπως είναι μαθημένη, να χτυπά τα σπίτια και να ζητά ζητιανιά. Πέτρο, σε παρακαλώ, μην βρίζεις τη γυναίκα μου. Εγώ αν είχα τέτοια γυναίκα θα ντρεπόμουν να την παρουσιάζω στην κοινωνία. Θα χανόμουν από τη γη να μην με βλέπει άνθρωπος. Τσιγκάνα, μα να ξέρεις ότι τη τσιγκάνα η καρδιά είναι τριαντάφυλλο. Μα της γυναίκας σου η καρδιά είναι αγκινάρα. Πέτρο, είσαι αδελφός μου και σέβομαι τη γέννα της μάνας μας και το γάλα που βυζάξαμε μαζί. Αλλιώς θα με σκότωνες. Αφού δεν μπορείς να το κάνεις εσύ, θα το κάνω εγώ. Γι' αυτό πρόσεχε. Σε ευχαριστώ αδερφέ μου. Σε ευχαριστώ. Ήρθες και μας πότισες ακόμα ένα ποτήρι. Πατέρα, σου φέρα την πένα και το χαρτί που ήθελες. Πατέρα, τι έχεις? Δεν είναι τίποτα, παιδί μου. Πήγαινε να παίξεις. Υπομονή και το Μιχάλη. Αυτά η ζωή. Αυτά και παραπάνω. Είσαι Μιχάλη, τι κάνεις? Καλά, Μάρα. Τι σου συμβαίνει Μιχάλη, γιατί είσαι έτσι στενοχωρημένος? Δεν έπρεπε, Μάρα. Δεν έπρεπε. Τι δεν έπρεπε Μιχάλη? Δεν έπρεπε, Μάρα. Δεν έπρεπε να πας στο σπίτι του πατέρα μου. Με συγχωρείς Μιχάλη αν έκανε λάθος. Μα το έκανα για το δικό σου το καλό. Γιατί θέλω να ξέρεις ότι και στη φωτιά μπορεί να πέσω για να σε δω ευτυχισμένο. Όχι, αγάπη μου. Δεν θέλω μια τέτοια θυσία από σένα. Πρέπει όμως να ξέρεις ότι αυτοί έχουν μια καρδιά από πέτρα που δεν λυγίζει με τίποτα. Υπομονή Μιχάλη. Και με τη δύναμη του Θεού θα περάσουμε και αυτό το γεφύρι, όπως και τόσα άλλα. Μάρα, κάποτε μου πρότεινες να φύγουμε, να πάμε μακριά, να φτιάξουμε ένα κόσμο δικό μας. Έλα να φύγουμε, να πάμε μακριά, πολύ μακριά, που να μην μπορεί να μας πιάσει χέρι ανθρώπου. Τι συμβαίνει, πρώτη φορά μου λες να φύγουμε. Όμως αφού το θες, να φύγουμε. Αλλά ένα πράγμα σου ζητώ. Θέλω να μου πεις το λόγο που σε έκανε να αλλάξεις τόσο απότομα. Καλύτερα να φύγω, Μάρα, παρά να αιματωθούν αδερφικά χέρια. Μαμά, ήρθες? Κοριτσάκι μου.
Ο άνθρωπος στη ζωή του κάνει πολλά λάθη. Άλλοι κάνουν μικρά, άλλοι κάνουν μεγάλα. Μα το δικό μου το λάθος δεν λέγεται ούτε μικρό ούτε μεγάλο. Αλλά ένα συγχώρητο λάθος. Διότι όταν διώχνεις το παιδί σου από το σπίτι του, διότι αγάπησε, και αυτό το λέμε σφάλμα, φαντάζομαι να μισούσε τι θα του κάναμε, θα τον εκτελούσαμε. Ξέρω, καμιά φορά δεν θα με συγχωρέσει για το κακό που του έκανα. Να τον στερήσω από την πατρική του οικογένεια τόσα χρόνια. Μέχρι σήμερα ένιωθα κάτι μέσα μου χωρίς να ξέρω τι είναι, από πού ερχόταν. Αν αγαπούσα το παιδί μου ή αν το μισούσα. Τώρα όμως ξύπνησε αυτό που είχα μέσα μου και μου φωνάζει καθαρά ότι η αγάπη δεν ξεχωρίζει φυλές και έθνη. Δεν ξεχωρίζει χρώματα και ηλικίες. Η αγάπη είναι σταλμένη από το Θεό. Και γι' αυτό όταν αγαπάς νιώθεις ένας αλλιώτικος, ένας ευτυχισμένος άνθρωπος. Και εγώ, τώρα που κατάλαβα το μεγάλο μου σφάλμα, αν πεθάνω πριν μπορέσω να ξαναδώ το γιο μου και να του ζητήσω να με συγχωρέσει, θέλω να ξέρει πόσο μετάνιωσα για ό,τι έγινε. Θέλω ακόμα όλη η περιουσία μου να μοιραστεί κανονικά και ίσα στα δυο μου παιδιά, το Μιχάλη και τον Πέτρο, χωρίς να μπορεί να σπάσει αυτή η διαθήκη με καμία δύναμη. Στέφανος Παπαδόπουλος. Αγαπητέ μου πατέρα, δεν θα σ' αφήσω ποτέ να εκπληρώσεις αυτή την επιθυμία σου. Όλη σου την περιουσία θα την πάρω εγώ, είτε το θέλεις είτε όχι. Τι κάνεις, Πέτρο? Τίποτα, πατέρα. Δεν είναι τίποτα. Απλώς έκανα ένα γράμμα και μετά νιώσα και το σχίσα. Πέτρο, ήθελα να σου πω κάτι που αφορά εσένα και το Μιχάλη. Το γυφτομιχάλη θέλει να πεις. Πες το και γυφτομιχάλη, αν σου κάνει κέφι. Μα ό,τι όνομα και αν έχει, δεν πάβει να είναι παιδί μου και εσένα αδελφό σου.
Κάποτε απαγόρευες να λέμε το όνομα αυτό μέσα σε αυτό το σπίτι. Κάποτε απαγόρευες να λες ότι είναι παιδί σου. Τώρα σου απαγορεύω να λες ότι είναι αδελφός μου. Να τα απαγορεύουμε ή όχι, δεν πρέπει να τρέχει μέσα στις φλέβες μας το ίδιο αίμα. Το ίδιο αίμα, ναι, με τη διαφορά μόνο ότι αυτού είναι μολυσμένο. Όχι, Πέτρο. Όταν ανοίξουμε τα μάτια μας και λάψει η αλήθεια, τότε θα καταλάβουμε ότι αυτή τη στιγμή το δικό μας αίμα είναι μολυσμένο. Γι' αυτό σε παρακαλώ, πρέπει να πάψουμε να νιώθουμε το Μιχάλη για ξένον. Μόνο όταν πεθάνω και δεν βλέπω τι γίνεται δίπλα μου, τότε μόνο η ψυχή μου θα τον συγχωρέσει. Ήθελες κάτι να μου πεις για μένα και τον Μιχάλη. Τι ήθελες? Τον Μιχάλη τον καταδικάσαμε άδικα. Μιχάλη τον καταδικάσαμε γιατί αγάπησε μια τσιγκάνα. Μα ο Θεός αυτή του έστειλε για σύντροφο της ζωής του. Αυτός την πήρε χωρίς να σκεφτεί χρήματα και καλοπέραση και πήρε το δρόμο της αγάπης. Και προτίμησε να αρνηθεί την οικογένειά του. Η οικογένεια ενός ανθρώπου είναι το δικό του το σπίτι. Η γυναίκα του και το παιδί του. Και ο βασιλιάς της Αγγλίας κάποτε αγάπησε μια γυναίκα που δεν άνοικε σε βασιλική οικογένεια. Αυτός κατέβηκε από το θρόνο, ξορίστηκε από την πατρίδα του για να πάει στη Γαλλία να ζήσει με αυτή που διάλεξε η καρδιά του μέχρι που πέθανε. Εμείς δεν πρέπει να κάνουμε το ίδιο? Γι' αυτό θέλω να μιλήσουμε με τον αδελφό σου και να τον φέρουμε κοντά μας. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Εάν έρθει αυτός, θα φύγω εγώ. Αυτό θα το κάνεις εσύ. Θα φύγεις μόνος σου, με τη δική σου θέληση. Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Το Μιχάλη τον διώξαμε, θα τον φέρω πίσω. Και αν θέλει να ξαναφύγει μόνος του, δικαίωμά του είναι. Όσο για τη Διαθήκη, το αποφάσισα, τώρα θα την κάνω. Αύριο πάω σε ένα δικηγόρο και θα τη συμβουλέψω ότι μετά το θάνατό μου όλη μου η περιουσία θα μοιραστεί ίσα και στα δυο μου παιδιά. Γεια μας. Δεν έχει τίποτα. Ρε Μίτσο, φέρε μας λίγο ψωμάκι. Αμέσως. Το ψωμάκι, παιδιά. Δεν αποτελεί και Μίτσο να πεις εσένα. Ένα λεπτό να πάρει το κουτί και... Έχετε το ποδηράκι. Στην υγεία μας. Γιατί. Στέφανη. Ναι, παπά. Στέφανη. Τι θα λέγες αν φεύγαμε από αυτή τη γειτονιά και πηγαίναμε κάπου αλλού, σε κάποια άλλη γειτονιά? Θα είναι πολύ μακριά η άλλη γειτονιά. Τι σημασία έχει? Όσο μακριά και να πάμε, και εκεί θα υπάρχουν σπίτια και θα βρεις και νέες φιλενάδες να παίζετε. Αφού εκεί που θα πάμε θα βρούμε σπίτια και φίλους, τότε γιατί δεν μένουμε εδώ να βλέπουμε και τον παππού? Η μοίρα, Στεφανή μου, κάποτε μας παίζει κάτι άσχημα παιχνίδια, που εμείς οι άνθρωποι δεν είμαστε τόσο δυνατοί να αντισταθούμε στη μοίρα μας. Η μοίρα και η τύχη, παιδιά μου, είναι σαν ένας πόλεμος και ο πόλεμος είναι ο στρατιώτης.
Και ένας καλός στρατιώτης δεν φέρεται όταν είναι ειρήνη, αλλά δείχνει την αντροσύνη του την ώρα πολέμου. Εκεί στέκεται και πολεμά μέχρι τη μεγάλη νίκη. Ο καλός στρατιώτης χάνει τον πόλεμο και σκοτώνεται. Παιδιά μου, το παραδέχομαι. Ένας γενναίος στρατιώτης χάνει τον πόλεμο και σκοτώνεται. Αλλά πέφτει ήρωας στο πεδίο της μάχης και όχι λιποτάκτης. Και εμείς παππού θα πολεμήσουμε και θα νικήσουμε. Δε κοριτσάκι μου. πήγαινε απέναντι. Όχι, δεν θέλω να παίξουμε. Προτιμώ να μείνω εδώ. Θέλεις να σου κάνω παρέα ή να φύγω? Όχι, μείνε. Τι σου συμβαίνει και εσύ τόσο στεναχωρημένη? Ο πατέρας μου θέλει να φύγουμε από εδώ και να πάμε να ζήσουμε σε άλλη χώρα. Όχι, δεν θέλω να σε χάσω. Είσαι η καλύτερη μου φίλη. Και αν φύγεις θα λυπηθώ πολύ. Ούτε και εγώ δεν θέλω να φύγω. Μα τι μπορώ να κάνω? Να μείνεις με τον παππού. Έλα.
έριασε ο παπάς? Είναι πίσω και θα έρθει, μην ανησυχείς. Που κι αν είσαι θα είναι εδώ. Δεν είσαι το χορόστα. Εσύ, πώς τόλμησες και έκανες τέτοιο πράγμα? Να σκοτώσεις τον αδερφό σου? Σε προειδοποίησα από την αρχή πως αν δεν μπορείς να το κάνεις εσύ, θα το κάνω εγώ. Αυτό ήταν απλώς μια προθέρμανση. Ελπίζω να μην έχει και συνέχεια. Τι ζητάς από εμένα? Αυτό που ήθελες έγινε. Έφυγα από το σπίτι έχει τόσα χρόνια. Γιατί έρχεσαι τώρα και αναστατώνεις τη ζωή μου? Δεν ζητώ τίποτα. Απλώς να υπογράψεις αυτό το χαρτί και μετά η ζωή σου θα κυλάει ήσυχα όπως και πρώτα. Τι χαρτί μπορεί να είναι? Αυτό που σε έκανε ματώνοντας τα χέρια σου, σκοτώνοντας τον αδερφό σου. Εσένα δεν είναι τίποτα. Για μένα όμως είναι τα πάντα. Πες μου, τι θέλεις από μένα? Και για να σου αποδείξω ακόμη μια φορά πόσο καλός είμαι, θα σου διαβάσω εγώ το γράμμα για να μην κουραστείς. Εσύ απλώς θα βάλεις μόνο μια υπογραφή. Εγώ, ο Μιχάλης ο Παπαδόπουλος, και τώρα Γυφτομιχάλης, δηλώνω ότι δεν αναγνωρίζω την οικογένεια Παπαδοπούλου. Παύω από τώρα και στο εξής να είμαι γιος του Στέφανου και της Ιουλίας, και ό,τι μου ανήκει από την περιουσία αυτούς, δηλώνω ότι δεν θέλω τίποτα. Το δικό μου μερίδιο το δίνω στον αδελφό μου Πέτρο, που γνωρίζω ότι αυτός θα είναι άξιος να κρατήσει ψηλά το όνομα και περιουσία αυτή της οικογένειας χωρίς να την τροπιάσει ποτέ. Με μεγάλη μου ντροπή και λύπη υπογράφω αυτό το χαρτί. Τι λες? Και όλα αυτά τα γράφω εγώ, αδερφέ μου. Ξέρεις πολύ καλά ότι αυτά που γράφεις εσύ τώρα εγώ τα έχω αποφασίσει πριν χρόνια. Ότι δεν θέλω τίποτε από αυτή την περιουσία που ανήκει σε αυτή την οικογένεια. Ναι, αδερφέ μου, θα υπογράψω και το δικό σου το χαρτί. Μόνο με μια συμφωνία. Όταν θα το υπογράφω, να είναι και ο πατέρας μας μπροστά. Κολεύεις τα πράγματα. Έλα, υπόγραψε το χαρτί να τελειώνουμε. Ξέρεις πολύ καλά ότι δεν θα υπογράψω ποτέ αυτό το γράμμα. Όχι γιατί θέλω τα χρήματα. Γιατί ο άνθρωπος έχει ένα εγωισμό που δεν θα δεχόταν να τον καταπατούν οι άλλοι και να τον κάνουν κουρέλι. Γι' αυτό κάνει αυτό που θέλεις να κάνεις μια ώρα πιο γρήγορα. Διότι και ο Ιούδας πρόδωσε τον Χριστό για 30 αργύρια. Γιατί εσύ να μην σκοτώσεις τον αδελφό σου για πολύ περισσότερα? Ξέρεις πολύ καλά πως εγώ δεν είμαι ο Ιούδας, αλλά είμαι ο Πέτρος. Και μετά το θάνατο σου δεν θα αυτοκτονήσω, αλλά θα διασκεδάσω τα χρήματα που θα πάρω από σένα. Πάρε, έλα ένα μαχαίρι και χτύπα. Όχι εσένα πρώτα θα χτυπήσω, αλλά κάποιον άλλο που θα πληωθείς πάρα πολύ. Το παιδί σου. Παλιάθρωπε, όχι το παιδί μου. Όχι, εμένα, έλα και χτύπα.
παπάς. Θες να πάω να κοιτάξω? Πήγαινε, παιδί μου, να δούμε, γιατί ανησύχησα κι εγώ. Πήγαινε. Μαμά, να, παπάς είμαι εδώ. Μαμά, παπάς εδώ. Μιχάλη. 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 Τι έγινε, Μιχάλη, τι σε χτύπησα? Δεν ξέρω, δεν τους είδα. Είχανε κρυμμένο το πρόσωπο τους. Ποιος σου κάνει αυτό το κακό, Μιχάλη? Φαίνεται νόμιζαν ότι είχα λεφτά και θέλανε να με ληστέψουν. Ο κόσμος παπάς είναι τόσο κακός και πληγώνει τους άνθρωπους τους. Δεν φταίει ο άνθρωπος, παιδί μου. Ο κόσμος ζει σε μια ζούγκλα και οι άνθρωποι σκοτώνουν όπως τα θηρία για να επιβιώσουν. Στο σχολείο μάθαμε ότι τα θήρια δεν σκοτώνουν το ένα μεταξύ τους για να ζήσουν, αλλά ένα άλλο, ήδη θήριο, ο άνθρωπος όμως σκοτώνει τον άνθρωπο. Όταν μεγαλώσεις και μάθεις, παιδί μου, τότε θα καταλάβεις γιατί οι άνθρωποι σκοτώνονται ένα μεταξύ τους. Νομίζω, ξέρω. Ξέρεις? Η διαφορά του ανθρώπου από τα ζώα είναι ότι τα ζώα δεν ξέρουν από χρήματα και θησαυρούς, αλλά ο άνθρωπος όμως που ξέρει θέλει να τα έχει όλα αυτός και δεν τον νοιάζει αν πεινά ο διπλανός του. Έλα, παιδί μου, έλα, βοήθησε με να σηκώσω με τον πατέρα σου. Ρος, εδώ κλινική Αγία Σκέπη. Ο γιατρός ο Λικούργος. Κυρμίτσος. Α, τον κύριο Μιχάλη Παπαδόπουλο. Ναι. Η κατάσταση του είναι στάσιμη. Ευτυχώς δεν έπαθε τίποτα το σοβαρό. Ναι, είναι η γυναίκα του μαζί του. Όχι. Απόψε θα τον κρατήσουμε εδώ στην κλινική μέχρι αύριο το πρωί. Για περισσότερες εξετάσεις, ξέρετε, το χτύπησαν πολύ στο κεφάλι. Βεβαίως. Ναι, του κάναμε ανακτήνες. Όχι, δεν έχει τίποτα σπασίματα, αλλά έχει πολλές πληγές στο κορμί. Ξέρετε, το μόνο που θέλουμε να ξεπεράσουμε τις 12 ώρες μετά το χτύπημα στο κεφάλι. Μήπως συμβεί κάτι το απρόπτο. Ναι, αν όλα πάνε κανονικά, αύριο το πρωί θα είναι σπίτι. Ναι, πρέπει να περάσει η γυναίκα του. Όχι, δεν θα μείνει μαζί του απόψε η γυναίκα του. Εντάξει. Θα το πω της γυναίκας ότι πήρατε τηλέφωνο. Εντάξει. Γεια σας κύριε Μίτσο. Γεια.
πεθάνει ο πατέρας μου επειδή στο χτύπησαν στο δάσος. Όχι, να μην φοβάσαι, να φανταστείς ότι όλα θα πάνε καλά. Να μην είσαι λυπημένη. Ψάξουμε να το βρούμε το αυτό, βλέπουμε. Γεια σου Στεφανή, τι κάνεις παιδί μου, πού είναι ο πατέρας σου? Το χτύπησαν στο χαμένο δάσος. Θα πάω να δω να δούμε τι έχει πάθει. Πάμε. Πάμε. Η φωτιά στο τσάκι αναμένει εκεί στο φούλα που καθόμαστε μαζί. Με αναμνήσεις είμαι μόνος και θλιμμένος να κοιτάζω να σε δω μες στην αυλή. Τώρα το βλέμμα μου έχω στρέψει στην εικόνα εκεί που μου δώσες κρυφά μια προσταγή. Εάν σβήσω απ' τη ζωή πριν από σένα να ζεις εσύ και το δικό μας το παιδί. Το παγκάκι στην αυλή ξεχωριασμένο μου έχει θυμίσει μια λέξη ερωτική που μου είπες κάποια μέρα να θυμάμαι που καθόμαστε γαλιά κι οι δυο εκεί. Τώρα το βλέμμα μου έχω στρέψει στην εικόνα εκεί που μου δώσες κρυφά μια προσταγή. Εάν σβήσω απ' τη ζωή πριν από σένα να ζεις εσύ για το δικό μας το παιδί. Τα πουλιά κυλαϊδούσανε στα δέντρα διακοπές μέσα κλεισμένοι ολικοί. Σαν σονάτα των αγγέλων είχα ακούσει τη λεξούλα σου αυτή τη μαγική. Τώρα το βλέμμα μου έχω στρέψει στην εικόνα εκεί που μου δώσεις κρυφά μια προσταγή. Εάν σβήσω απ' τη ζωή πριν από σένα να ζεις εσύ για το δικό μας το παιδί. Τώρα το βλέμμα μου έχω στρέψει στην εικόνα εκεί που μου δώσεις κρυφά μια προσταγή. Εάν σβήσω απ' τη ζωή πριν από σένα να ζεις εσύ για το δικό μας το παιδί. Στεφανή! Πού πας? Πάω να κάτσω από εκεί. Μη λυπάσαι, ο πατέρας σου θα γίνει καλά. Κάνε υπομονή.
Γεια σας κορίτσα. Τι κάνετε καλέ? Στέφανη, σου σημαίνει τίποτα? Γιατί είσαι έτσι μελαγχολικός σήμερα? Δεν έχω τίποτα. Δεν γίνεται ένα κοριτσάκι στην ηλικία σου όταν έχει το κεφάλι του σκεπτό και τα μάτια του υγρά, σημαίνει κάτι το βασανίζει. Έλα πες μου, ίσως μπορέσω να σε βοηθήσω. Πες μου, μπορεί να ξεπεράσεις το πρόβλημά σου. Κανένας δεν μπορεί να με βοηθήσει εμένα, προς πάντων όταν είσαι τσιγκάνα. Δοκίμασέ με. Πες μου τι σε βασανίζει και εγώ θα βάλω τα δυνατά μου να σε βοηθήσω. Το παπά μου, χτες στο μεγάλο δάσος, το σταματήσαν κάποιοι άγνωστοι και το χτυπήσαν. Το χτύπησαν? Πες μου σε παρακαλώ, έπαθε τίποτα? Δεν ξέρω πόσο πονάει, αλλά δεν μιλάει ούτε λέει στη μητέρα μου την αλήθεια ποιοι το χτύπησαν. Μήπως τον χτύπησαν να του πάρουν τα χρήματά του? Όχι, δεν είναι αυτό. Ο πατέρας μου είναι φτωχός, δεν έχει χρήματα. Ξέρετε, δεν τον βοηθάει ο πατέρας σου και ο αδερφός του. Αυτοί είναι πλούσιοι. Έλα και θα φύγουμε. Μπα, εσύ εδώ. Πού γνωρίζεις τη Στεφανή? Είναι καλός άνθρωπος, μαμά. Λέει ότι θα βοηθήσει τον μπαμπά να ξεπεράσει όλες τις αναχώριες. Τον Μιχάλη τον χτύπησα χτες πολύ. Μα δεν είναι αυτό που το βασανίζει. Θα είναι κάτι άλλο. Κάτι πολύ πιο σοβαρό. Έχει από τα χθες ούτε τρώει, ούτε πίνει, ούτε κοιμάται. Μαμά, τον γνωρίζει το κύριο? Ναι, παιδί μου. Με τον άνθρωπο αυτό έχουμε γράψει μια ολόκληρη ιστορία. Ποιος είναι, μαμά? Μπορείς να ρωτήσεις τον κύριο, παιδί μου. Και αν νομίζει ότι μπορεί, θα σου το πει ο ίδιος. Να με συγχωρείς, Μάρα. Ξέρω, σας φέρθηκα κάποτε πολύ άσχημα. Πολύ σκάρτα. Μα αν το θέλετε, μπορούμε να επανορθώσουμε το λάθος. Και να ζήσουμε όλοι μαζί. Στον άνθρωπο, παιδί μου, υπάρχει ο εγωισμός. Αυτός που κάποτε σε καταστρέφει και σε κάνει να χωρίσεις από τα παιδιά σου που τόσο τα αγαπάς και σε κάνει να βλέπεις τυφλά. Προτιμάς να διώξεις παιδί σου από το σπίτι εκεί που γεννήθηκε, εκεί που μεγάλωσε. Γιατί, για να μην σου θίξουν το εγωισμό. Έτσι κι εγώ, Στεφανή μου, έδιωξα τον πατέρα σου από το δικό μου το σπίτι για να μην κατηγορήσει ο κόσμος. Εγώ, Στεφανή μου, είμαι ο πατέρας του μπαμπά σου. Εγώ, ο Στέφανος, είμαι ο παππούς σου. Παππούς μου, γιατί να πληγώσετε τόσο πολύ τον πατέρα μου? Γιατί να προσβάλλετε τόσο πολύ τη μητέρα μου? Στεφανή, πάψε Στεφανή. Μπορεί να γεννήθηκε τσικάνα, αλλά έχει και αυτή το δικαίωμα να παντρευτεί όπως κάθε άνθρωπο. Έχεις δίκιο, Στεφανή. Έχεις πολύ δίκιο. Εσύ ένα παιδί 10 χρόνων και ξέρεις τι θα πει η αγάπη. Και εγώ τόσο χρονών άντρας και να μην το ξέρω. Μάρα, θέλω να με πάρεις από εδώ. Θέλω να πάω να δω τον Μιχάλη. Να του ζητήσω να με συγχωρέσει. Και να έρθετε όλοι να πάμε σπίτι. Σπίτι μας. Και να ζήσουμε τα υπόλοιπα χρόνια ήρεμα και καλά. Εγώ δεν θα πω τίποτα του Μιχάλη ακόμα. Όταν νομίζεις ότι μπορείς, θα έρθεις να του το πεις ο ίδιος.
είναι αυτή η βαλίτσα, Μιχάλη? Ετοίμασα την βαλίτσα. Θα φύγουμε απόψε. Θα μείνουμε σε κάποιο φίλο μου μέχρι να ετοιμάσουμε τα χαρτιά και μετά για το εξωτερικό. Όχι, παπά, δεν πρέπει να φύγουμε σήμερα. Τώρα. Άσε τον πατέρα σου, Στεφανή, και δεν θα φύγουμε, τουλάχιστον για απόψε. Μιχάλη, πάντα το ήθελα να φύγουμε, να πάμε μακριά, σε άλλα μέρη. Σε άλλα μέρη του ορίζοντα. Μα τώρα έχω αλλάξει γνώμη. Θέλω να μείνουμε εδώ. Να μην φύγουμε. Ναι, πατέρα μου, να μείνουμε. Δεν υπάρχει καλύτερο μέρος από το σπίτι μας. Δεν γίνεται αλλιώς, Στεφανή μου. Είναι η μόνη λύση που μπορούμε να βρούμε. Να φύγουμε, να πάμε μακριά σε μια άλλη χώρα. Και εκεί θα χτίσουμε το δικό μας βασίλειο, όπως έλεγε και η μητέρα σου κάποτε. Ναι, Μιχάλη, κάποτε το έλεγα. Μα τώρα έχω αλλάξει γνώμη. Θέλω να μείνουμε εδώ. Αλλήμωνο στον άνθρωπο που γνωρίζει δύο πατρίδες. Σε παρακαλώ, Μάρα, κατάλαβε με. Πρέπει. Εντάξει, Μιχάλη, αφού το θες θα φύγουμε. Θέλω να μου κάνεις όμως μια χάρη. Να μην φύγουμε για απόψε τουλάχιστον. Εάν μέχρι αύριο δεν συμβεί τίποτε, σου δίνω το λόγο μου, εγώ και Στεφανή, να σε ακολουθήσουμε μέχρι και την άλλη άκρη του κόσμου. Εντάξει, Μάρα. Ναι, παπά μου. Ναι. Αφού το θέλετε, θα γίνει το θέλημά σας. Τι με κοιτάς μωρή σαν την ηλίθεια. Κασόν, βγάλε έξω αυτή τη τσιγκάνα. Πήγαινε στο καλό.
η πίεση σου, κύριε Στέφανε, είναι κάπως υψωμένη. Φυσικά δεν είναι τίποτα το ανησυχητικό. Μήπως μέσα σε αυτές τις ημέρες σου συνέβη και τίποτα το απρόπτο, τίποτα που να συγκινηθείς, να θυμωθείς. Ξέρεις, κάποτε αυτά ισχύουν από... Δυστυχώς, γιατρέ. Ναι. Για να... Κοίταξε, κύριε Στέφανε, για να ρίξουμε προς το παρόν την πίεση σου κάπως λίγο κάτω, θέλω να σου γράψω μια συνταγή να πάνε να πάρεις ορισμένα φάρμακα αύριο. Είναι αναγκαία. Φυσικά δεν είναι ανησυχητικό το πρόβλημα σου, αλλά ήταν προτιμότερο να προλάβουμε το κακό. Ευχαριστώ, γιατρέ. Ευχαριστώ. Είστε πάντα καλός μου. Και να με συγχωρείς, περασμένη φορά που στείλαμε αυτήν την Πολωνέζα των γιατρών, αυτή την νεαρή. Ξέρεις, επειδή έλειπα για διακοπές εγώ, και έτσι αναγκαστήκαμε και στείλαμε αυτήν την νεαρή. Με εξυπηρέτησε καλά. Είναι καλή γιατρός, είναι καλή γιατρός, αλλά ξέρεις, δεν είναι οικογενειακός σας γιατρός αυτό. Βεβαίως, Ναι. βεβαίως. Αλλά με εξυπηρέτησε, είμαι ευχαριστημένος. Μου έκανε εκείνη την αλλαγή, τα χάπια και να παίρνεις, κάτι σιρόπια, ξέρω. ναι, να παίρνεις έναν την ημέρα, Ναι, να κρατήσεις μια εβδομάδα. Αυτό. ναι. Ευχαριστώ, γιατρέ. Πάτε το ποτό σου, γιατρέ. Κύριε Στέφανε, ξέρετε, του κύριου Μιχάλη χθες του έγινε έναν απρόπτο μέσα στο στοιχειωμένο δάσος, τον χτυπήσαν. Δυστυχώς το έμαθα. Λυπήθηκα πάρα πολύ. Μου το είπε η γυναίκα του και η κόρη του. Λυπήθηκα. Ξέρεις, τους συνάντησα μέσα στο πάρκο και μιλήσαμε. Ναι, ωραία. Μου τα είπε. Δεν ξέρω τι να κάνω. Ξέρετε, ίσως αυτό να είναι που με έχει πειράξει. ξέρετε, ο Μιχάλης, επειδή έμεινε στην κλινική μέσα την όλη νύχτα και πήγαν και τον είδα, μου άνοιξε την καρδιά του και μου είπε ότι πραγματικά υποφέρει ψυχικά. Λέει ότι ζει μια ζωή που δεν θέλει να την κάνει. Προσποιείται ότι είναι τσιγκάνος. Στην πραγματικότητα τον πληγώνει, λέει, τον σκοτώνει, διότι δεν είναι αυτός, αλλά αγαπάει τη γυναίκα του, γι' αυτόν τον έκανε να ζει αυτήν τη ζωή που τον σκοτώνει μέρα με την ημέρα. Φυσικά, λέει, δεν μετάνιωσε γιατί παντρεύτηκε τη γυναίκα του, όχι, αλλά η ζωή που ζει δεν του αρέσει και λυπάται περισσότερο για σένα. Λυπάται για μένα. Εγώ δεν θέλω λύπη από τον Μιχάλη, γιατί εγώ του έχω κάνει κακό του Μιχάλη. Αλλά γιατρέ, σαν γιατρός που είστε, θα σας πω, θα πάω να του δω. Θα πάω, γιατρέ. Πρέπει να βοηθήσετε αυτόν τον άνθρωπο. Να πάω, γιατρέ. Όπως και να έχει το πράγμα. Δεν θα τα αφήσω το παιδί μου έτσι, γιατρέ. Μη στενοχωριέσαι. Δεν θα τα αφήσω. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ, κύριε Στέφανε, θα πάω και θα ξαναπεράσω σε μια εβδομάδα να σε δω που θα ολοκληρώσεις τα φάρμακα που σου έδωσα. Ευχαριστώ, γιατρέ. Εντάξει. Στο καλό. Συγγνώμη που δεν σηκώνουμε. Εντάξει, κάτσε. Συγγνώμη, γιατρέ. Αυτά εδώ. Ναι, τα ξεχάσατε. Ναι. Και τι να κάνετε κι εσείς. Ναι. Θα είστε πληγωμένος με το ζήτημα του Μιχάλη. Ναι. Όπως και το πράγμα. Οικογενειακός γιατρός είστε. Ναι. Καλή νύχτα σας και να δούμε. Στο καλό. Γεια. Καλή νύχτα σας.
Ναι, τελείωσα, Μαρία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, κόρη μου. Κύριε Στέφανε, θα ήθελα μια χάρη, σε παρακαλώ. Ναι, να ακούσω. Η μητέρα μου Η μητέρα σας. είναι άρρωστη και στη Ρωμανία. Πρέπει να πάω να την δω. Αν μπορείτε να μου δώσετε λίγες ημέρες. Θέλεις 2 ημέρες άδεια. Ναι, σε παρακαλώ. Είσαι πολύ καλό κορίτσι, Μαρία. Ευχαριστώ, κύριε Στέφανε. Πολύ καλό κορίτσι. Ναι, ναι. Ευχαριστώ. Αν και δεν την ξέρω τη μητέρα σου, να της δώσεις χαιρετίσματα και περαστικά της. Ναι, κύριε Στέφανε, ναι. Να της τηλεφωνήσεις. Εντάξει. Να δούμε πώς πάει. Ναι. Και να κανονίσεις να αυτό να πας. Στο καλό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Παρακαλώ, Στέφανε. παρακαλώ, να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Μπράβο. Πέτρο, Πέτρο παιδί μου, τι έπαθες και κρατάς το μπουκάλι και πίνεις? Τι σου συμβαίνει, παιδί μου, εσύ δεν έπινες ποτέ σου. Εσύ δεν κρατούσες μπουκάλια στα χέρια και να πίνεις ποτό. Ό,τι έχω κάνει και ό,τι έχω πάθει ευθύνεσαι εσύ. Εγώ? Και σε τι έφταξα εγώ, παιδί μου? Σε τι? Διότι αν έκανες αυτό που σου έλεγα, δεν θα με έκανες να κάνω πράγματα που δεν έπρεπε να κάνω. Τι να σου πω τώρα, Πέτρο? Στην κατάσταση που βρίσκεσαι, εγώ είχα σκοπό να σου μιλήσω κάτι απόψε πολύ σοβαρό. Αλλά η κατάστασή σου δεν μου επιτρέπει. Κάτι πολύ που αφορά την οικογενειακή μας γαλήνη. Η γαλήνικη ευτυχία θα γίνει μόνο όταν μου δώσεις αυτό που μου ανήκει. Ναι, Πέτρο, δεν ξεχνώ να σου δώσω αυτό που σου ανήκει. Μα αυτό που σου ανήκει θα πάρεις, διότι μη ξεχνάς, έχεις και ένα δίδυμο αδελφό που δεν πρέπει να τον αδικήσουμε. Ας στρέψουμε, γέ μου, ας στρέψουμε το βλέμμα έστω και για μία στιγμή και να δούμε πόσο θα υπόφερε μακριά από τους δικούς του ανθρώπους, αυτούς που αγάπησε και ακόμα αγαπά. Πάψε, πατέρα, διότι αυτός ο άνθρωπος θα με κάνει ακόμα να γίνω και φωνιάς. Γι' αυτό σου λέγω, Πέτρο, να σταματήσεις να ενοχλείς τον Μιχάλη. Να σταματήσεις, γε μου.
διότι μπορεί να μην μιλήσει τι του έκανε στο μεγάλο δάσος. Μα αν του ξαναενοχλήσεις θα το μετανιώσεις και θα το μετανιώσεις πικρά, γε μου, πικρά. Μέχρι εκεί φτάσαμε, πατέρα, που να με φοβερίζεις. Εγώ που έμεινα πιστός δίπλα σου τόσα χρόνια μέχρι σήμερα. Ναι, Πέτρο, σε ευχαριστώ που έφτασες μέχρι το σημείο να με σκοτώσεις και μένα και τον αδελφό σου για να μείνουν όλα επάνω σου. Εγώ να σκοτώσω εσένα? Ναι, Πέτρο, σε είδα εκείνη τη νύχτα που έβαζα σκόνη στο ποτήρι μου. Εγώ δεν αντέχω άλλο. Φεύγω, πατέρα. Πέτρο, Φεύγω. Πέτρο, πού πας? Μετανόησε, Πέτρο. Αγάπα το πατέρα σου και τον αδελφό σου. Μετανόησε. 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 Σας ζητώ συγγνώμη. Συγγνώμη. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, Θεέ μου, για αυτή τη δοκιμασία. Πέτρο, πώς είσαι? Πώς είσαι, γε μου? Είσαι καλά? Δεν είμαι ποτέ καλύτερα στη ζωή μου, πατέρα. Τώρα βρήκα τον παλιό μου εαυτό, πατέρα. Παιδί μου. Και σας ζητώ συγγνώμη. Και σένα και του Μιχάλη. Παιδί μου. Και δεν θα ξαναγίνω ποτέ μου αχάριστος, πατέρα, όπως ήμουνα πρώτα. Παιδί. Σε ευχαριστώ, Θεέ μου, που με έκανες εμένα και τον Πέτρο να δούμε την αλήθεια. Σε ευχαριστώ και να καταλάβουμε τι είναι αγάπη. Διότι η αγάπη δεν είναι αμάρτημα. Τώρα πάμε να βρούμε τον αδελφό σου και να τον παρακαλέσουμε να ξαναεπιστρέψει στο σπίτι μας. Εγώ, πατέρα, δεν είμαι άξιος να τον κοιτάξω στα μάτια μετά από όσα του έκανα. Να πας εσύ να του μιλήσεις για μένα. Και αν ο Μιχάλης είναι ακόμη αυτός ο Άγιος άνθρωπος που ξέραμε και με συγχωράει, πες του θα τον περιμένω με ανοιχτές αγκάλες. Ναι, Πέτρο. Θα πάω αύριο με το ηλιοβασίλεμα. Γιατί με το ηλιοβασίλεμα, πατέρα? Αχ, με το ηλιοβασίλεμα τον έδιωξα έξω από το σπίτι. Με το ηλιοβασίλεμα θέλω να τον εφέρω. Να πάρω αυτή τη βαλίτσα εγώ απάνω, που δεν μπορεί το χέρι σου. Δεν θα χρειαστείτε να τις πάρετε τις βαλίτσες μέσα.
Ήρθες επιτέλους, παπά μου. Πατέρα, εσύ εδώ. Τι γίνεται, τι συμβαίνει? Γιατί εγώ ήρθα να δω το παιδί μου, να δω τη γυναίκα του, την εγγονή μου, ή μήπως θέλεις να φύγω? Όχι, όχι, ποτέ. Καλώς ήρθες στο σπίτι μας. Καλώς ήρθες στο σπίτι μας. Εδώ, παππού μου, εδώ θα κάτσεις δίπλα στον παπά μου. Έχετε πολλά να πείτε. Όχι, όχι. Δεν θα πούμε πολλά. Τα πολλά λόγια ανοίγουν πληγές. Το μόνο που θα του πω είναι συγχώραμε παιδί και εμένα και τον αδελφό σου. Να ξέρεις πατέρα, να ξέρεις. Α, ξέρω παιδί μου, ξέρω. Πάρε τη γυναίκα σου και το παιδί σου έτσι όπως είστε και πάμε όλοι μαζί σπίτι. Σε ευχαριστώ, παππού μου, που έκανες τον πατέρα μου να ξαναβρει τη χαρά που στερήθηκε τόσα χρόνια. Είσαι ευτυχισμένος τώρα, Μιχάλη, που ήρθε ο πατέρας σου?